αυτό το βιντεάκι που κάνουμε θα το ονομάσω, το λέω μάλλον στην επικεφαλίδα που έχω στην αρχή, γιατί να φτιάξει κάποιος ένα γυλαίκο μόλ. Είναι η ερώτηση που μας κάνει συχνά κάποιος που έχει ήδη αγορασμένο εξοπλισμό. Παράδειγμα, έχει αγορασμένο γυλαίκο μάχης και τα βάζει όλα πάνω του, ας πούμε, έχει βολευτεί μέχρι αυτή τη στιγμή εκεί πέρα. Ο λόγος ο οποίος κάποιος καλό θα ήταν να φτιάξει ένα γυλαίκο μόλ είναι το εξής. Να δείξουμε και κάτι. Βλέπουμε εδώ δύο γυλαίκα, ας το πούμε, το ένα πιο βαριά φορτωμένο, το άλλο είναι πιο ελαφριά φορτωμένο. Έτσι, κάτι που σημαίνει ότι ο χρήστης έχει την επιλογή να φορτώσει το γυλαίκο μόλ, το οποίο να σημειώσουμε ότι είναι φορέας αλεξίσφαιρου. Δεν είναι ένα γυλαίκο που φοριέται επάνω από το αλεξίσφαιρο, είναι ο ίδιος ο φορέας του αλεξίσφαιρου, έτσι. Αυτό σημαίνει τι? Ότι φοράς μόνο ένα αντικείμενο. Δεν φοράς δηλαδή αλεξίσφαιρο και γυλαίκο μάχης από πάνω, που είναι δύο αντικείμενα στην ουσία, έτσι, και το οποίο το δεύτερο αντικείμενο, από την εμπειρία που έχουμε από αυτά που μας λέτε εσείς οι ίδιοι χρήστες που φορούσατε πριν γυλαίκο μάχης και αλλάξατε, κάνατε φορέα, είναι ότι σταματήσατε να έχετε αυτή την αίσθηση ότι όταν τρέχετε ή όταν τύχει η δράση, τέλος πάντων, να αρπαχτείτε με κανέναν ή να σκύψετε ή να πέσετε να καλυφθείτε κάπου γρήγορα από κάποια συμπλοκή, είναι αυτή η αίσθηση που δεν ξεκολλάνε τα πράγματα από πάνω σου. Δηλαδή, να το πω πιο απλά, μας λέγανε κάποιοι συνάδελφοί σας, κάποιοι πελάτες τέλος πάντων, ότι όταν ήμουν φορτωμένος με το γυλαίκο και έτρεχα, ένιωθα σαν να έχω βυζιά. Αυτό που έχουν οι γυναίκες, ας πούμε, οι ευλογημένες, που τα έχουν μεγάλα, ας πούμε, και κάνουν γυμναστική και αισθάνονται δυσάρεστα. Αυτή η αίσθηση με τα γυλαίκα, με το φορέα, χάνεται. Επειδή όλα είναι κολλημένα πάνω στο σώμα σου, όταν είναι θηλυκωμένα επάνω στο φορέα, δεν έχουν τζόγο καθόλου. Τα αντικείμενα είναι απολύτως κολλημένα πάνω σου και αυτό είναι πολύ σημαντικό για την καθημερινότητα. Σταματάει ο τζόγος από τα πολλά τα αντικείμενα που έχεις πάνω σου και αυτή η δυσάρεστη αίσθηση που λέμε. Έτσι. Θα σας δείξω και λίγο πάνω μου, παρόλο που είμαι χοντρός και δεν ταιριάζουν πάνω μου όλα καλά. Όπως βλέπετε, δεν κουνιέται κανένα αντικείμενο. Σκύβεις, τα νιώθεις όλα κολλημένα πάνω σου. Είναι πολύ σημαντικό όταν έχετε να κάνετε με την παραμικρή λεπτομέρεια, όταν μπαίνετε σε κάποιο άγνωστο χώρο. Τρέχεις, ανεβοκατεβαίνεις σε μηχανάκι, μπαινοβγαίνεις σε αυτοκίνητο. Μερικοί κινούνται και σε στενά περάσματα ή μέσα σε πλοία, σε στενούς διαδρόμους. Είναι σημαντικό να μην έχεις επιπλέον όγκο και σε κουράζει και σε φορτώνει και σε στεναχωρεί όταν το φοράς αυτό το αντικείμενο όλη μέρα. Έτσι. Τελευταία, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Βλέπετε εδώ πέρα πόσα πράγματα είναι φορτωμένος ένας φορέας, πόσα μπορεί να φορτωθεί πάντως ένας tactical. Δεν σε ενοχλεί στις κινήσεις, ας το πούμε, να σε κόβει στο λαιμό. Και υπάρχει και χώρος πίσω, κάποιος αν θέλει μπορεί να βάλει εξτρά εξοπλισμούς, δηλαδή φαρμακείο, ενδεχομένως υδροδοχείο ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Τέλος, μπορεί να πάρει και μία ζώνη ανατομική
Mall, η οποία είναι και αυτή ένα εξαιρετικό προϊόν που σου κρατάει τη μέση σε πολύ καλή κατάσταση. Βλέπετε εδώ τα κλειψάκια, μπορεί να συνδεθεί και με το φορέα για να μην πέφτει, να μην γλιστράει όταν σκύβεται. Και βλέπετε ακόμη και σε μένα που είμαι χοντρός και δεν έχω το ανάλογο σώμα για να το υποστηρίξω αυτός, πως κάθονται τα πράγματα και πως αλλάζει και η όψη, έτσι. Σαν τσομπάνος ήμουνα και έχω γίνει σαν θεός τώρα που τα βάλω αυτό, έτσι. Με έρχεται να βγω βόλτα. Ούτε στο CSI New York δεν έχουν τέτοια γυλαίκα τα γατάκια. Αυτό είχα να πω. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να δείτε, να μπείτε στο site ή στο Facebook που έχουμε και περισσότερο φωτογραφικό υλικό, να ρωτήσετε συναδέλφους σας που μας ξέρουν αρκετά πολλοί από εσάς, έτσι, έχουμε μια αρκετά καλή φήμη στο χώρο, και να πάρετε τηλέφωνο να παραγγείλετε αυτό που θέλετε. Συνεχίζουμε να φτιάχνουμε καλά πράγματα για σας, ποιότητας, να αντέχουν στις δύσκολες συνθήκες που αντιμετωπίζετε καθημερινά και να μπορούν να προστατεύσουν τον ακριβό εξοπλισμό σας, ξαναλέμε, που τον έχετε πληρωμένο πολλοί από εσάς από την τσεπούλα σας. Μετράει πολύ αυτό. Αυτός νομίζω είναι ένας βασικός λόγος, όπως σας είπα στην αρχή, να κάνει κάποιος φορέα μολ. Σταματάει πλέον ο τζόγος, η κίνηση που έχουν πάνω. Και ο κυριότερος, να το πω και τελευταία, τώρα το θυμήθηκα, είναι η τελευταία ταινία που έκανε αυτός ο Σταλόνε, που φορούσε συνέχεια γυλαίκο μάχης. Άμα θες να είσαι σαν το Σταλόνε, κάτσε και εσύ με το γυλαίκο μάχης. Κλείσε.